πω είναι το βασικό στόχος της επίσκεψης αυτής, ήταν να αποτυπώσουμε την κατάσταση, δηλαδή να κάνουμε μία ακτινογραφία στη Θεσσαλία. Αυτό που γίνεται σήμερα στη Λάρισα δεν έχει γίνει ξανά. Γίνεται και στην Καρδίτσα και στη Μαγνησία και στα Τρίκαλα την ίδια ακριβώς στιγμή. Έχουμε διακτηνιστεί σε όλους τους νομούς και είναι για να καταγράψουμε, αλλά και να δούμε σε τι σημείο βρίσκεται η κατάσταση σήμερα και στο νομό μας και στους άλλους νομούς μετά τις καταστροφικές πλημμύρες. Εδώ δεν χωράει πλέον τίποτα άλλο να πούμε παρά μόνο ότι αντιμετωπίσαμε σήμερα τέτα-τέτ την απόλυτη καταστροφή. Βρισκόμαστε σε ώρα 0. Εκφράζω την προσωπική μου αγωνία σαν Λαρισαία, σαν Θεσσαλή και ζητώ πραγματικά από όλο το πολιτικό σύστημα να έρθει στη Θεσσαλία και να δει αυτά που είδαμε εμείς σήμερα. Είδαμε εικόνες όπως ακριβώς τις είχαμε καταγράψει μόλις μία εβδομάδα μετά τις πλημμύρες. Είδαμε ανθρώπους σε απόγνωση, έτοιμους να εγκαταλείψουν τα ορεινά χωριά. Ένα το κρατούμενο. Ξεκινήσαμε εμείς το κλιμάκι όμως σήμερα για τα αγροτικά και την κτηνοτροφία από την ορεινή Αγιά. Από την ορεινή Καριά. Κανένα κίνητρο στους ανθρώπους να μείνουν εκεί. Κανένα απολύτως κίνητρο σε ό,τι αφορά να περισσώσουν τις εγκαταστάσεις και να μπορέσουν να προχωρήσουν παρακάτω τα ποιμνιοστάσια τους, την ποιότητα την οποία ήδη έχουν κατακτήσει, είναι brand name τα προϊόντα της περιοχής της Ελασσόνας και του Ολύμπου, και να προχωρήσουν την ίδια τους τη ζωή. Οι περισσότεροι εξομολογήθηκαν σε εμάς ότι είναι έτοιμοι να φύγουν και να κατηφορήσουν προς τα αστικά κέντρα γιατί δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Τις ζωοτροφές δεν μπορούν να τις πληρώσουν. Ένα λοιπόν μελανό τοπίο, το οποίο συνεχίστηκε, καταγράφηκε στον Τύρναβο, στο μεγαλύτερο κτηνοτροφικό χωριό που είναι ο Αμπελώνας, με 200 και πλέον κτηνοτρόφους να βρίσκονται σε απόγνωση, με καρτέλες γεμάτες, να μην έχουν πιστώσεις πλέον στα αγροτικά εφόδια, στις ζωοτροφές, να μην γνωρίζουν ακόμη τίποτα, να μην έχουν πάρει τα 4 χιλιάρικα που τους έχουν υποσχεθεί, οι οικογένειές τους να βρίσκονται στο αέρα, τα παιδιά τους να μην μπορούν να παρακολουθήσουν τα εξωσχολικά, ποδόσφαιρο, μαθήματα, αγγλικά, κομπιούτερ. Σας μιλάμε για προσωπικές ιστορίες οικογενειών τις οποίες συναντήσαμε ξανά σήμερα.